Να πάμε να καλημερίσουμε τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Γεωργιάδη, τον οποίο έχουμε στο τηλέφωνο. Έχει έρθει, γύρισε χθες από την Αμερική. Επέστρεψε από την Αμερική. Καλημέρα, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Τώρα, σήμερα είναι μια ιστορική, θα έλεγα, μέρα και για τον ΕΟΠΗ. Κλείνουν τα ιατρεία, έτσι. Όχι βέβαια για πάντα, για ένα μήνα λέτε εσείς. Όχι, λέω εγώ. Είναι ο νόμος που ψηφίσαμε, κύριε Οικονομέα. Ναι. Η Βουλή την περασμένη εβδομάδα ψήφισε ένα νόμο. Ο νόμος προβλέπει μια διαδικασία. Η διαδικασία λέει ότι για 30 μέρες κλείνουν τα πολυιατρεία για να γίνει η διοικητική συνένωση των δύο παραλλήλων συστημάτων. Τα έχουμε εξηγήσει 100 φορές, μην επαναλαμβάνομαι. Και μετά από 30 μέρες θα ανοίξουν πάλι όλα τα πολυιατρεία ως αστικού τύπου κέντρα υγείας στο ίδιο ακριβώς χώρο, με το προσωπικό που θα μεταφερθεί από το ένα σύστημα στο άλλο και που θα μπορούμε να κάνουμε μετά τις συνενώσεις και να τα φέρουμε σε 24 ώρες λειτουργία. Πώς θα κλείσουν και θα ξανανοίξουν αφού τελούν υποκατάληψη? Δεν τα παραδείγουν. Ένα λεπτό. Τώρα το θέμα της κατάληψης είναι κάτι καινούργιο, μου λέτε. Απεργία είχαν, δεν είχαν κατάληψη ως τώρα. Κατάληψη δεν είναι. Είχανε απεργία. Ναι. Τώρα εμφανίζεται ότι δεν παραδίνουν τα κλειδιά. Τι θα κάνετε? Ένα λεπτό. Καταρχάς, εάν κάποιοι νομίζουν ότι θα κάνουν ανταρσία στο κράτος και θα γίνουν ήρωες με επεισόδια και τέτοια, μην ονειρεύονται. Δεν θα κάνουμε απολύτως τίποτα, κύριε Καμπουράκη. Τίποτα. Ναι. Εμείς έχουμε καταγράψει την περιουσία του ελληνικού λαού που υπάρχει στο κάθε πολυιατρείο. Την έχουμε ήδη καταγράψει. Και τα μηχανήματα και τα υλικά. Εμείς την παράδοση σήμερα των πολυιατρίων. Αυτό γιατί το λέτε, γιατί φοβάστε μην καταστραφούνε? Φυσικά, γιατί μπορεί να υπάρξουν κλοπές πάνω στις 30 μέρες. Αν υπάρξουν κλοπές, κύριε Οικονομέα, ποιος θα τις πληρώσει? Εάν δεν γίνει πρωτόκολλο παράδοση παραλαβής. Συγγνώμη, κύριε Υπουργέ, άλλο τώρα να τα βάζεις με τους υπουργούς, θέλω να τους λες ότι και κλέφτες, ότι μπορεί να είναι. Δεν είπα θα είναι κλέφτες, δεν καταλάβα τι είπα. Είπα για να το διευκρινίσουμε, για να εξασφαλίσουμε. Μα λέτε ότι μπορεί να κλαπούνε μηχανήματα. Φυσικά να κλαπούν. Άμα είναι 30 μέρες κλειστά, δεν μπορεί να κλαπεί ένα μηχάνημα? Εγώ αυτό το μηχάνημα που έχει μέσα, που είναι αξία του ελληνικού λαού, δεν θα το προστατεύσω? Πώς θα γίνει? Η σημερινή διαδικασία, η παράδοση παραλαβή, γίνεται προς εξασφάλιση των εργαζομένων στα πολυιατρεία. Μισό. Ποιος παραδίδει και ποιος παραλαμβάνει σήμερα? Παραδίδουν αυτοί που εργάζονται σε πολυιατρεία στις επιτροπές του ΕΟΠΗ που πάνε να παραλάβουν. Μάλιστα. Αν δεν παραδώσουν, αν κάποιοι πούνε ότι εμείς, κύριοι, δεν παραδίδουμε. Μάλιστα. Καμία αντίρρηση. Αυτός που δεν παραδίδει, αυτός αναλαμβάνει και την ευθύνη. Γιατί εγώ δεν πρόκειται να χρεώσω, εάν υπάρξει κλοπή ή καταστροφή τον ελληνικό λαό, θα χρεώσω αυτούς που δεν παρέδωσαν. Είπατε στο Βήμα FM, αν δεν κάνω λάθος, ότι θα τα πάτε στην εφορία αυτά. Είναι προφανές. Εμείς ξέρουμε τι πάει σε κάθε πολυιατρείο. Κάθε καταστροφή και του 1 ευρώ θα καταλογιστεί σε αυτούς που δεν παρέδωσαν. Τώρα αυτό ακούγεται κάπως παράτερο. Αυτός ο οποίος εργάζεται μέσα να καταστρέψει. Όποιος κάνει την κατάληψη. Όποιος δεν συμμετέχει στην κατάληψη. Όποιος δεν συμμετέχει στην κατάληψη, μας κάνει μια υπεύθυνη δήλωση στον ΕΟΠΗ ότι εγώ, κύριε, δεν συμμετέχω και θα φύγει από την εικόνα. Καλά, όποιος συμμετάσχει στην κατάληψη είναι δυνατόν να βρεθεί χρωμένος στην εφορία μετά να γίνει καμιά θέλει ζημιά? να κάνει κατάληψη, κύριε Οικονομέα, σε δημόσια περιουσία, επειδή αυτά δεν είναι δικά τους, είναι του ελληνικού λαού. Και την περιουσία του ελληνικού λαού τη διαχειρίζεται η Βουλή. Και η Βουλή ψήφισε. Λοιπόν, όποιος θέλει να πάρει περιουσία των υπολείπων, δική μας, γιατί η οποία ανήκει σε όλους μας, είναι κοινή μας περιουσία. Όποιος λοιπόν θέλει να αναλάβει την ευθύνη να έχει στα χέρια του όλη αυτή την περιουσία, να ξέρει. Ναι, μα είναι δυνατόν να εμφανίζετε τους καταληψίες σας, λέγω, σαν καταστροφής ή σαν μελλοντικούς κλέφτες? Αυτό σας λέει και ο Γιώργος. Μην βάζετε στο μου λόγια που δεν είπα. Εγώ δεν είπα ότι δεν και καλά θα καταστρέψουν. Όχι, είπατε, αν κλαπούνε θα το... Εγώ είπα ότι αυτός που δεν παραδίδει έχει και την ευθύνη, σας είπα. Μπορεί να είναι τέλειος. Να μην κουνήσει ούτε ένα μιακόν α4. Αλλά θέλω να είμαι σαφής αυτό. Μην περιμένουν κάποιοι ότι θα στείλουμε την αστυνομία για να στήσουν σόου και αντίσταση και πάλι. Δεν υπάρχουν αυτά. Όσοι δεν παραδώσουν, αναλαμβάνουν την ευθύνη. Τα στοιχεία των εργαζομένων είναι γνωστά, τα αφημί τους είναι γνωστά. Πράξεις καταλογισμού θα γίνουν μέσω της εφορίας για κάθε ζημιά. Ποιος είναι υπεύθυνος να παραδώσει σε ένα πολυιατρείο, για να καταλάβω? Ο διευθυντής του πολυιατρίου, κύριε Οικονομέα. Ο διευθυντής μπορεί να θέλει να παραδώσει, λέω εγώ τώρα, και να μην τον αφήνουν οι άλλοι. Λέω ένα παράδειγμα. Κύριε, εγώ δεν μπορώ. Θα
φύγει από το καπέλο. Μας θα φύγει από μέσα. Τώρα κύριε Γεωργιάδη, 2 λεπτά τώρα. Δεν μπορείς να καλείς τώρα τους γιατρούς να έρθουν να σου κάνουν δήλωση στο Υπουργείο ως λες και είμαστε στη δεκαετία του 50 ότι εγώ δεν συμμετέχω στην κατάληψη και μου χρεώσει τίποτα. Σοβαρά μιλάτε? Ναι, θα αφήσουμε να πάρουν την περιουσία του ελληνικού λαού, την κάνουν θέλουν. Τι είναι αυτά που λέτε? Τα ξεχάσατε, αυτό είναι η παλιά Ελλάδα, κύριε Καμπουράκη. Εντάξει τώρα. Όχι, η παλιά Ελλάδα δεν είναι αυτό. Η παλιά Ελλάδα ήταν περάσετε από το τμήμα να κάνετε μια υπεύθυνη δήλωση. Να δηλώσετε ότι δεν συμμετέχετε στην κομμουνιστική συνωμοσία τώρα. Δηλαδή εσείς μου λέτε ότι θα αφήσω την περιουσία των συνταξιούχων και των υπολείπων Ελλήνων φορολογουμένων να την κρατάνε κάποιοι και να θέλουν. Αυτό μου λέτε. Μα είναι έτσι, θα πάρουμε ο καθένας στο δημοσιοκτήριο, ρε παιδιά. Πάτε και σαν δημοσιοκτήριο. Γιατί εσείς τι είστε, δεύτερες κατηγορίες πολιτικές? Εσείς τώρα τι εικόνα έχετε, θα παραδοθούν τα πολυιατρία, δεν θα παραδοθούν? Το 99% θα παραδοθούν. 1-2. Για δώστε μου μισό λεπτό να πάμε στο Μάριο Κωνσταντινίδη στη Δάφνη να δούμε τι γίνεται εκεί. Μα εκεί αυτό λέει. Καλημέρα. Τα πρώτα πολυιατρία που αντιδράσατε ήταν αυτό της Δάφνης και του Αγίου Δημητρίου, όπου από την Παρασκευή ανακοινώσαν ότι δεν θα παραδώσουν το κτίριο μέχρι τη Δευτέρα που τους είχε δοθεί προθεσμία. Και άλλα πολυιατρία μαθαίνουμε και του Χαλανδρίου αλλά και της Νίκαιας έχουν κλείσει. Μάλιστα, ποιον έχεις δίπλα σου, Μάρια? Τον κύριο Παπαδακάκη έχουμε δίπλα μας, είναι ο διευθυντής εδώ πέρα του πολυιατρίου. Εσείς ακούτε τη συζήτηση που κάνουμε, κύριε Διευθυντά? Παρακαλώ. Ακούσει τη συζήτηση, εσείς δεν θα παραδώσετε? Όχι, δεν παραδίδουμε το κατάστημα. Η λογική από πίσω ποια είναι? Καταρχάς δεν είναι νομότυπο. Και δεύτερο, αυτά που άκουσα πριν λίγο από τον Υπουργό, ότι η περιουσία αυτή δεν ανήκει στον ίδιο, ανήκει πραγματικά στον ελληνικό λαό. Και εμείς υπηρετούμε την περιουσία του, αξιοποιώντας τη υπέρ της υγείας του, το πολυτιμότερο αγαθό. Και αν ο κύριος Γεωργιάδης και η κυβέρνηση θέλουν να κάνουν αλλαγές και μεταρρυθμίσεις, δεν μπορούν να κλείσουν, δεν είναι με τον αυτόματο θάνατο κλείνουν τις μονάδες. Αν θέλουν να κάνουν τη μεταρρύθμιση, ναι, να την κάνουν. Αλλά όχι όμως να κλείσουν τις μονάδες και να αφήσουν 10 εκατομμύρια κόσμο εκτός πρωτοβάθμιας φροντίδος. Γιατί εσείς θα κάνετε κατάληψη στους χώρους? Δηλαδή. Εγώ δεν παραδίδω, δεν είναι νομότυπο. Δεν μου έχει έρθει το ΦΕΚ, δεν μου έχει έρθει τίποτα για να παραδώσω. Από την Αμερική εγώ δεν παραδίδω. Πρώτα απ' όλα δεν είμαι στην Αμερική, είμαι στην Ελλάδα. Όταν είναι όλα νομότυπα θα το συζητήσουμε. Εμείς όμως προτείνουμε. Κάνα πρόβλημα. Ωραία, εμείς κύριε Γεωργιάδη προτείνουμε άλλα πράγματα. Δεν είναι τη λογική τη δική σας. Γιατρέ, ακούστε. 3 μήνες θα έχετε κλειστά με την απεργία. 3 μήνες θα έχετε κλειστά με την απεργία. Δεν είδα να στεναχωριέστε για τον ελληνικό λαό. Πολύ στεναχωριόμαστε. Εσείς κύριε Γεωργιάδη. 3 μήνες, εσείς προσωπικά κάνετε απεργία 3 μήνες. Θα κάνουμε κι άλλες 3. 3 μήνες που έχετε αφήσει τον ελληνικό λαό χωρίς πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι καλά? Κύριε Γεωργιάδη, δεν νομίζω ότι. Κύριε Γεωργιάδη, δεν νομίζω ότι κόπτεστε για την υγεία των πολιτών. Γιατί μάλλον το έχετε παρεξηγήσει. Δεν κόπτεστε για την υγεία των ασθενών. Ένα λεπτό. Και το κοινοβούλιο αποφάσισε, δεν αποφάσισε ο Γεωργιάδης. Ο Γεωργιάδης αποφάσισε. Ο Γεωργιάδης είναι το όργανο. Το κοινοβούλιο αποφάσισε και μάλιστα με μεγάλη πλειοψηφία. Πράγμα το οποίο σημαίνει, αγαπητέ γιατρέ, ως επιστήμονας που είστε, ότι είστε υποχρεωμένος να σεβαστείτε την απόφαση της Βουλής. Πρέπει και εσείς να σεβαστείτε τον επιστήμονα γιατρό, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλύτερα από εσάς, κύριε Γεωργιάδη. Μην κάνετε λάθος. Δεν συνδιοικούμε την Ελλάδα. Την Ελλάδα τη διοικεί η Βουλή. Καταλάβατε? Όχι, άλλοι τη διοικούν, αλλά δεν είναι η ώρα. Εάν δεν παραδώσετε, αύριο που θα έχει βγει το ΦΕΚ, σήμερα θα έχει το ΦΕΚ, εάν δεν παραδώσετε, αυτό είναι δικός λογαριασμός, θέλω να είμαστε σαφείς. Ναι. Αναλαμβάνετε την ευθύνη της φύλαξης περιουσίας του ελληνικού λαού. Και κάθε ζημιά θα καταλογιστεί σας προσωπικά στην εφορία. Ναι, κύριε Γεωργιάδη, έχω ένα σπίτι και μπορείτε να το πάρει η εφορία. Να είμαστε συνεννοημένοι σε αυτό. Μην γίνει καμία παρεξήγηση και πάτε αύριο καμιά εφορία και πείτε δεν το ξέρα. Όχι, έχω ένα σπίτι, να το πάρετε. Εσείς θα καταλογίσετε. Εκτός αυτού, κύριε Γεωργιάδη μου. Επειδή το πολυιατρείο είναι και δική μας περιουσία, δεν είναι μόνο δική σας και των υπολείπων Ελλήνων πολιτών. Είπαμε, είναι του ελληνικού λαού και όχι του Γεωργιάδη. Δεν είναι της βλήκης σας για να το παραδίδετε. Δεν το αγοράσετε το πολυιατρείο, του ελληνικού λαού είναι. Λοιπόν, επειδή δεν είναι της βλήκης σας, αγαπητέ, επειδή είναι της βλήκης σας, το ξεκαθαρίζω. Μην ονειρεύεστε επανάσταση. Εδώ έχουμε αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία. Και η δημοκρατία αποφάσισε. Ευτυχώς γνωρίζω καλύτερα από εσάς τι εστί τη δημοκρατία. Όχι, αλλά δεν κατάλαβα. 3 μήνες που έχετε κλειστά τα πολυιατρία
Γιατί δεν σας έπιασε ο πόνος? Τα πολυιατρία ήταν ανοιχτά και παρήχαν τις υπηρεσίες τους. 3 μήνες, δεν τα απεργία. Βεβαίως κύριε Γεωργιάδη. Εσείς... Εντάξει, γιατί μου εντάξει. Λοιπόν, παρακαλώ, κύριε Γεωργιάδη, ένα λεπτό σας παρακαλώ. Ο γιατρός λέει κάτι όμως, ότι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον τυπικά δεν έχει υλοποιηθεί νομότυπα. Κύριε Οικονομέα, αυτό είναι το τυπικό που λέει τώρα. Κύριε Οικονομέα, ρωτήσει τον Υπουργό. Κύριε Οικονομέα. Εμένα άκουσα τον γιατρό που είπε όμως ότι ας πάει το ΦΕΚ, ας πάνε όλα τα τυπικά χαρτιά και βλέπει. Θα παραδώσει αύριο, εντάξει. Γιατί το πιάνετε από τα μούτρα τότε? Όχι, εάν το θέμα που εγείρει το τυπικό, δεν τα χαλάζουμε τις 24 ώρες. Εάν αυτό είναι το πρόβλημά του. Εκείνο που μας είπε ξεκάθαρα από την αρχή. Κύριε Οικονομέα, μπορώ να κάνω μια ερώτηση? Ότι θα σηκωθεί οποιοδήποτε και θα πει αμφισβητώ την απόφαση της Βουλής των Ελλήνων γιατί έτσι γουστάρω. Αυτό δεν υπάρχει. Αυτό τέλος, δεν υπάρχει αυτό. Αυτά τα λέτε εσείς που δεν γνωρίζετε η υγεία. Ερώτηση θέλω να κάνω. Μπορώ να κάνω στον Γεωργιάδη μια ερώτηση? Πέστε μου κύριε Γεωργιάδη, ένα μήνα μεταβατική περίοδο που έχετε, πού αφήνετε 10 εκατομμύρια κόσμο, 10 εκατομμύρια ασθενείς, οι οποίοι θα είναι στο έλεος Θεού χωρίς πρωτοβάθμια φροντίδα? Ερώτηση, πού θα πάνε? Σας απαντώ. Εκεί που πηγαίναν τους τελευταίους 3 μήνες, που κατά 99% απεργούσαν οι γιατροί οι οποίοι και δεν λειτουργούσαν τα πολυιατρία. Θα πληρώνει ο κόσμος. Θα πληρώνει ο κόσμος. Όπου τους αφήσατε 3 μήνες εσείς. Δεν τους αφήσαμε, εσείς τους αφήσατε. Η αναλγησία σας κύριε Γεωργιάδη και όλων εσάς που διοικείτε. Αφού σε ακούσατε, εγώ δεν είμαι σαν τους άλλους. Όπου τους αφήσατε 3 μήνες εσείς προσωπικά με την απεργία, που σας έπιασε τώρα ο πόνος για τον ελληνικό λαό, 3 μήνες σας λέγαμε 3 μήνες αγωνιζόμαστε για το καλό του λαού. Πηγαίνετε στα ΚΕΠΑ, σας λέγαμε πηγαίνετε στα ΚΕΠΑ να μην ταλαιπωρεί το κόσμος, και 3 μήνες μας λέγατε ούτε στα ΚΕΠΑ να ταλαιπωρείτε. Δεν πείθετε κύριε Γεωργιάδη, δεν πείθετε. Ξυπνήσατε και σε έπιασε ο πόνος για τον ελληνικό λαό. Εμάς ο πόνος μας έχει πιάσει από την ημέρα που σπουδάσαμε. Εσάς έπιασε ο πόνος από την ημέρα που γίνετε υπουργός. Εμείς δεν έχουμε. Σοπάτε. Τι είμαστε εμείς οι υπόλοιποι? Εσείς είστε ο μόνος ευαίσθητος στην Ελλάδα? Όχι. Υπάρχουν πολλοί που ενδιαφέρονται την Ελλάδα. Αλλά αυτή η κυβέρνηση. Γιατρέ, πείτε μου κάτι σας παρακαλώ. Παρακαλώ. Όταν λέτε ότι εσείς δεν παραδίδετε, το ιατρείο θα είναι ανοιχτό, υποθέτω, έτσι? Αυτό εννοείται. Εμείς προτιθέμεθα να κρατήσουμε ανοιχτό τα πολυιατρία. Τυπικά μπορεί να κάνουμε κοινωνικό ιατρείο όπως έχουμε κάνει το ελληνικό. Τυπικά όμως δεν μπορεί άλλος να έρθει να κάνει συνταγογράφηση, γιατί έτσι δεν είναι? Μα αντί ο Υπουργός να πει αυτό το πράγμα, ότι αν θέλετε καθίστε, ευθύνη δική μας, ευθύνη του Διευθυντού, ευθύνη των συναδέλφων μου. Έτσι, να αναλάβετε, να παρέχετε τις υπηρεσίες μέχρι το μεταβατικό στάδιο, χωρίς να πληρωνόμαστε. Αν το πρόβλημα του κύριου Γεωργιάδη είναι αυτό. Αν γίνει ένα εργατικό ατύχημα αυτό το 1 μήνα, ποιος θα είναι υπεύθυνος, εσείς? Εμείς έχουμε άδεια έξαρση επαγγέλματος. Αν γίνει εργατικό ατύχημα μέσα στο πολυιατρείο αυτό 1 μήνα, ποιος θα είναι υπεύθυνος? Μπορείτε να βρείτε κύριε Γεωργιάδη 100 πράγματα. Κοινωνικό ιατρείο. Κοινωνικό ιατρείο κύριε Γεωργιάδη. Το κοινωνικό ιατρείο τι δουλειά με το κράτος? Εδώ μιλάμε για το κράτος. Μισό λεπτό να καταλάβω κάτι. Εάν μέσα σε αυτό το 1 μήνα γίνει εργατικό ατύχημα, ποιος είναι υπεύθυνος, εσείς? Ναι, εγώ είμαι υπεύθυνος. Και πάλι εγώ. Και εγώ είμαι υπεύθυνος, βεβαίως. Μα σας το είπα από την αρχή. Ότι αν όποιος κρατήσει πολυιατρείο θα είναι υπεύθυνος ο ίδιος. Κανένα πρόβλημα. Βεβαίως, αναλαμβάνουμε την ευθύνη λοιπόν να κρατήσουμε τα πολυιατρεία και να είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Αλλά να ξέρει ο κόσμος ότι είναι μια επιτυχία της κυβερνήσεως εάν κρατήσει ανοιχτό το πολυιατρείο του Αγίου Δημητρίου. Για το πολυιατρείο του Αγίου Δημητρίου και της Δάφνης εδώ και 3 μήνες δεν λειτουργούσε. Ήταν κλειστό. Κάνετε λάθος. Τώρα το ανοίξτε εσείς, είναι κάνετε λάθος. Το πολυιατρείο δούλευε. 3 μήνες ήταν κλειστό με την απεργία το πολυιατρείο. Σας είπα ότι δεν ήταν κλειστά. Παρήχε τις υπηρεσίες στα επίγοντα περιστατικά. Θεόκλειστο ήτανε. Εάν λοιπόν τώρα μου είδατε κύριε Γεωργιάδη να πείτε καφέ εδώ να το δείτε? Εσείς προσωπικά που το είχατε κλείσει, τώρα θα τα ανοίξετε? Λέτε ψέματα. Λέτε ψέματα. Λέτε ψέματα. Μα δεν ήρθατε εδώ να δείτε. Μα τι χρειάζεται κύριε? Μα σας το λένε, σας το έχουν μεταφέρει λάθος. Λέτε ψέματα. Λέτε ψέματα, επιμένω. Ξέρω προσωπικά τι κάνατε. Παρήχαμε τις υπηρεσίες μας σε όλο τον κόσμο. Καμία υπηρεσία δεν δίνατε. Τι να σας πω, να σας χαρακτηρίσω, δεν είναι του επίπεδου μου. Όπως εσείς χαρακτηρίζετε. Μετά από 3 μήνες που έχετε κλειστά, θυμηθήκα το λαό. Αυτό
αφήστε τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό να καταλάβω. Γιατρέ, βοηθήστε μας να καταλάβουμε. Παρακαλώ, πέστε μου, εδώ ο κύριος Γεωργιάδης θέλει να πετάει κορώνες μόνο. Λοιπόν, παρακαλώ, κάντε μου τη χάρη. Εσείς λέτε ότι το ιατρείο ήταν ανοιχτό 3 μήνες για τα επίγοντα περιστατικά. Εμείς δεν έχουμε γνώση. Και όχι μόνο. Ακούμε και τον Υπουργό που λέει ότι δεν ήταν, αλλά εμείς δεν έχουμε προσωπικά άποψη. Μα να μην το πιστέψετε. Όχι. Σύμφωνοι. Άλλο θέλω να πω. Μα τι λέτε τώρα. Άλλο θέλω να πω, γιατρέ. Σήμερα υπάρχει απεργία εκεί ή δεν υπάρχει? Σήμερα υπάρχει απεργία. Ναι, τα συλλογικά μας όργανα αποφασίσει ότι είναι απεργία διαρκείας. Σεβαστό. Άλλο λέω. Θα μείνει λοιπόν ανοιχτό για να μην κλείσει τελείως, ας πούμε. Αυτό είναι το. Βεβαίως θα μείνει ανοιχτό. Άρα απεργείτε κιόλας. Εμείς αυτή την ώρα έχουμε προσωπικό ασφαλείας. Άρα λοιπόν μας λέτε να κρατήσει ανοιχτό το πολυιατρείο με το προσωπικό ασφαλείας. Αυτό μας λέτε. Βεβαίως. Όχι να λειτουργεί το πολυιατρείο. Μα ήρθατε με τζαμπουκά, ήρθατε με τζαμπουκά να παραλάβετε τη μονάδα. Εδώ και 10 λεπτά ένα αυτόματο θάνατο του ιδιωτή. Δεν γίνεται αυτό. Δεν μπορείτε να το κάνετε. Εδώ και 10 λεπτά μας λέτε ότι θέλει να κρατήσει ανοιχτά τα πολυιατρία για το καλό του ελληνικού λαού. Ναι. Και αποδεικνύεται τι? Ότι θέλει να κρατήσετε το πολυιατρίο ως απεργή με προσωπικό ασφαλείας, δηλαδή χωρίς να λειτουργεί για τον κόσμο. Βλέπετε λοιπόν πώς τα διαστρεβλώνετε για τα επίγοντα λέει η Υπουργέ μου. Τα επίγοντα το επίγοντα, τα πραγματικά επίγοντα πάνε στα νοσοκομεία. Δεν πάνε στα πολυιατρία. Μέχρι να πάνε θα έχουν πεθάνει, κύριε Γεωργιάδη. Δεν ξέρετε από υγεία, δεν είστε γιατρός. Καταλάβατε το αυτό. Εσάς περιμένανε. Αφήστε. Βεβαίως εμάς περιμένουν. Πάντως όχι εσάς. Όχι εσάς να πουλάτε βιβλία. Το πόσο ευχαριστημένος είναι ο ελληνικός λαός από τη δουλειά που κάνατε αποδεικνύεται αυτούς τους 3 μήνες που κάνατε απεργία. Που υπήρξε επανάσταση υπέρ σας. Δεν είδατε? Εμείς κάναμε ένα λαό υπέρ σας. Κύριε Οικονομέα, δώστε μου το δικαίωμα. Εμείς κάναμε ένα αγώνα για να μπορέσουμε να ανατρέψουμε αυτά τα οποία ήδη γνωρίζαμε όσον αφορά αυτό το νομοσχέδιο. Τον αγώνα πάμε παρακάτω. Τι θέλετε τώρα? Ωραία, κάναμε τον αγώνα και αφήνατε τους ασθενείς και τον κόσμο να πεθάνει. Δεν σας το επιτρέψουμε. Δεν θα σας το επιτρέψουμε, κύριε Γεωργιάδη. Σας λέγαμε σταματήστε την απεργία, σας λέγαμε πηγαίνετε να περάσετε τους ανθρώπους από τους αναπήρους για τις επιτροπές, δεν πηγαίνατε σε κανέναν. Τι σας έπιασε ο πόνος τώρα, δεν κατάλαβα. Ο πόνος μας. Γιατρέ, λοιπόν, 2 λεπτά. Γιατρέ, πείτε μου κάτι. Επειδή ο κόσμος σας ακούει, εκεί στη Δάφνη έχει πολύ κόσμο. Μάλιστα. Αυτός τώρα που σας ακούει και λέει, εγώ ακούω το διευθυντή, το γιατρό που λέει θα είναι ανοιχτό. Μπορεί να έρθει εκεί να κάνει τι? Όχι κανονικά. Ρε παιδί μου, τώρα κάτσε, Υπουργέ μου, σου λέει ακούω άλλο. Τι μπορεί να έρθει να κάνει, γιατρέ? Τι μπορεί να έρθει να κάνει στο Μπορεί να πάρει ραντεβού, αυτό ρώτα, ρε παιδί μου. Μπορεί να φάρμακα που να του γράψετε. Κύριε Οικονομέα, είναι τόσα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Εγώ, ο Καμπουράκης. Μπορεί να του γράψετε φάρμακα, δικαιούστε? Κύριε Καμπουράκη, βεβαίως έχουμε τις συνταγές προσωπικού ασφαλείας. Ακούστε όμως να δείτε. Ραντεβού δίνετε, γιατρέ? Ραντεβού δίνετε? Μα δεν υπάρχουν τα ραντεβού. Έχουν κάνει τις ιδιωτικές επιχειρήσεις. Μα δεν μπορεί να δώσει ραντεβού αφού είναι προσωπικό ασφαλείας, λέμε, κύριε Καμπουράκη. Κύριε Καμπουράκη, μη σας παραπλανά ο Υπουργός. Ο Υπουργός ξέρει να λύσετε σύμφωνα με τα δικά του δεδομένα. Μη σας παραπλανά ο Υπουργός. Εσείς πάτε να μας τρελάνετε, δεν πρόκειται να μας τρελάνετε όμως. Ακούστε να δείτε. Το να σας τρελάνω δεν είναι ο σκοπός μου. Το να σας τρελάνω δεν είναι ο σκοπός μου. Το να γίνει μεταρρύθμιση από το βάθμο φροντίδα υγείας. Και να αποκτήσουμε επιτέλους πολυιατρία. Ακούστε και λίγο, κύριε Γεωργιάδη, έχετε συνηθίσει να μιλάτε. Ασφαλείας, αλλά κανονικά. Κύριε Γεωργιάδη, μ' ακούτε? Εμείς είπαμε ότι αύριο μεθαύριο θα εξαναγκαστεί με βάση το θα βγει στο ΦΕΚ και λοιπά και νομότυπα. Εμείς δεν θα πάμε φυλακή, οφείλουμε να παραδώσουμε τις μονάδες. Ακούστε. Εάν λοιπόν βιαίως κλείσετε τις μονάδες, εμείς προτιθέμεθα να κάνουμε κοινωνικό ιατρείο εδώ που είμαστε. Σας το λέω από τώρα. Βιαίως δεν θα γίνει τίποτα. Από την ώρα θα δημοσιευτεί το ΦΕΚ, σας λέω όπως ενημέρωση ότι δημοσιεύεται σήμερα το ΦΕΚ. Από την ώρα θα δημοσιευτεί το ΦΕΚ, για όσους δεν ξέρουν είναι το φίλο της ευημερίας κυβερνήσεως που δημοσιεύει το νόμο που ψήφισε η Βουλή. Από την ώρα που θα δημοσιεύει το ΦΕΚ, εμείς αφού να παραλάβουμε. Ελάτε να παραλάβετε. Κύριε Διευθυντά, θα έχει την ευθύνη. Κύριε Παπαδακάκη. Αναλαμβάνουμε την ευθύνη, κύριε Υπουργέ, αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Για ρώτησε το αυτό, τι θα γίνει. Κύριε Παπαδακάκη. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ, βοηθήστε μας λίγο. Παρακαλώ. Και δεν θυμάμαι αν είναι με νίκιο του Αγίου Δημητρίου. Εάν όμως είναι με νίκιο, για τον ένα μήνα το πληρώσει εσείς. Πάμε παρακάτω. Ποιο, αν είναι με νίκιο το πληρώσει ο γιατρός? Βέβαια, άμα αυτό μας το παραδείγμα είναι δικό μας, το ενίκιο το πληρώσει εσείς. Το κρατάτε.
Πας να χάσεις και εσύ και το δίκαιο σου τελείως, ρε. Μα σε παρακαλώ τώρα, θα πεις στο γιατρό να πληρώσει τον νίκη. Πόσο κοινικά απαντάει ο υπουργός. Θα πληρώσει τον νίκη τώρα, τι είναι αυτά τα πάντα. Επανάσταση τζάμπα δεν γίνεται, Δημήτρη μου. Εάν θέλουν να κρατήσουν περιουσία του ελληνικού λαού στα χέρια τους, εγώ δεν θα βάλω τον ελληνικό λαό να το πληρώνει. Με συγχωρείς. Με συγχωρείς. Αυτό το εγώ αλλάξτε το και βάλτε εμείς, κύριε Γεωργιά, σας διορθώνω. Σε λίγο, κύριε Υπουργέ, θα είσαι έτοιμος να πεις ότι θα βάλεις να πληρώσω και το ενίκιο για τους 3 μήνες που περάσανε. Που λες ότι εκεί ακόμα στην ευθύνη του οποίου, αγαπητέ Γιώργο. Έλα τώρα. Τότε, εν τη αυτή περιπτώσει, Υπουργέ μου, για να είσαι πολύ εντάξει. Για να είσαι πολύ εντάξει, για να είσαι πολύ εντάξει, λοιπόν, στη λογική σου, Υπουργέ μου. Εντάξει, για να είσαι πολύ εντάξει, λοιπόν, στη λογική σου. Επειδή λοιπόν η Επανάσταση τέλειωσε, για να είσαι πολύ εντάξει στη λογική σου, εκτός από τον νίκη να τους βάλεις να πληρώσουν και το φως και το νερό και το τηλέφωνο και τα κινητά. Φανταστείτε, κύριε Οικονομέα. Όποιος δεν παραδώσει έχει την ευθύνη. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ, βοηθήστε μας λίγο. Να βάλουμε. Υπουργέ, δεν θα κάνουμε τίποτα. Κύριε Υπουργέ, ένα λεπτό. Δόξα τω Θεώ, ακούγεστε. Μισό λεπτό, δεν χρειάζεται. Σοπάστε για λίγο. Μιλήστε, κύριε Διευθυντά, γιατί θέλετε να σας ρωτήσει κάτι ο Γιώργος. Τίποτα. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Παπαδακάκη, τι σας εμπόδισε τόσα χρόνια να κάνετε κοινωνικό ιατρείο στον Άγιο Δημήτριο, από όπου είστε, δεν είστε από τη Δάφνη? Όπως έγινε στο ελληνικό, γιατί δεν το κάνατε? Ακούστε να δείτε. Και πρέπει να το κάνετε τώρα, ας πούμε, από αυτές τις συνθήκες. Όχι. Ο κύριος Παπαχρήστος σας ρωτάει. Κύριε Παπαχρήστο, καλημέρα σας. Καλημέρα. Λοιπόν, κύριε Παπαχρήστο, ήμασταν εμείς που κάναμε το κοινωνικό ιατρείο του ελληνικού. Γιατί δεν το κάνετε στον Άγιο Δημήτριο που ήσασταν και υποψήφιος? Διότι δεν βρήκαμε. Εγώ προσφέρω 20 χρόνια κοινοφελή. Μα το ξέρω, επειδή γνωριζόμαστε, το ξέρω. Μπράβο. Γιατί δεν το κάνετε στον Άγιο Δημήτριο αυτό? Διότι ψάξαμε να βρούμε χώρο, κύριε Παπαχρήστο, και δεν βρήκαμε. Εγώ προσωπικά τελευταία στιγμή μας ακύρωσα στον ασύρματο που είχαμε βρει το χώρο. Λοιπόν, κάναμε ένα κοινωνικό ιατρείο. Μισό λεπτό. Πρέπει να κάνουμε ένα διάλειμμα απαραίτητος. Γιατρέ, να ξαναρωτήσουμε για να το διευκρινίσουμε. Εάν αύριο σας έρθει το χαρτί κανονικά με το ΦΕΚ, αυτό που λέτε, το νομότυπα, θα τα δώσετε τα ιατρεία πίσω ή όχι? Πρόθεσή μας να μην κλείσουμε τις μονάδες. Άρα θα μείνετε εκεί και λειτουργώντας ως κοινωνικό ιατρείο? Πρόθεσή μας είναι να μην κλείσουμε τις μονάδες, θα συνοηθώ και τους αδέλφους μου. Ωραία. Υπουργέ, παρακαλώ και εσάς, περιμένετε μας 2 λεπτά να κάνουμε ένα υποχρεωτικό διάλειμμα, θα γυρίσουμε για να. Κύριε Οικονομέα, δεν έχουμε και κάτι άλλο τώρα. Όχι, κύριε Υπουργέ, δώστε μας. Νομίζω ο κόμμος κατάλαβε. Δώστε μας 2 λεπτά. Μην γυρίσετε εσείς λέξη τη συζητήσεως, δεν είναι σωστό. Καλά. Δώστε μας 2 λεπτά. Πάμε. Βρισκόμαστε και έχουμε μια συζήτηση ανάμεσα στον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Γεωργιάδη, και τον κύριο Παπαδακάκη, ο οποίος είναι Άγιο Δημήτριο Δάφνη. Είναι και Άγιος Δημήτριο, κύριο Παπαδακάκη. Μονάδα Δάφνης, υποκατάστημα της Δάφνης. Υποκατάστημα της Δάφνης. Πόσοι είναι εκεί, κύριε Διευθυντά, στο πολυιατρείο? Πόσοι γιατροί? Γύρω στους 60. Είναι 60 γιατροί, Μαζί με τους οικογενειακούς γιατρούς είμαστε γύρω 69. Στο διάλειμμα μας έλεγε ο κύριος Παπαδακάκης ότι την Παρασκευή που μας πέρασε ήρθαν από το Υπουργείο εδώ πέρα και σας ζητήσαν. Από την περιφέρεια. Και σας ζητήσαν τα κλειδιά του κτηρίου να το παραδώσετε. Να παραδώσουν τα κλειδιά και να σφραγίσουν το υποκατάστημα. Να αλλάξουν κλειδαριές και να. Και εσείς τι τους είπατε? Τους είπανε με ευγενικά, τους κέρασα καφέ και τους είπα να φύγουν. Φαντάζομαι, να κάνω μια παρατήρηση. Ναι. Φαντάζομαι ότι ο κ. Παπαδακάκης δεν θα είναι πάλι υποψήφιος δήμαρχος. Δεν το κάνει δηλαδή για λόγους εκλογικούς. Σας ενημέρωσαν. Οι αγώνες μου είναι 20 ετίας. Θα είστε υποψήφιος? Βεβαίως. Άρα λοιπόν αυτό το κάνετε για τις εκλογές τώρα, γίνεται? Αν έχετε συνηθίσει εσείς να το κάνετε, εγώ όχι. Θα είστε υποψήφιος για τους ΣΥΡΙΖΑ? Τι υποψήφιος, παιδιά, δεν καταλαβαίνω. Κύριε Γεωργιάδη, με θυμάστε μάλλον. Με το ΣΥΡΙΖΑ. Μα δώστε μου να σου κάνω μια ερώτηση. Ήσταν από τους γνωστούς Πασόκους που πήγαν το Πασόκ στο ΣΥΡΙΖΑ, μήπως? Θα με επιτρέψετε λίγο να σας πω κάτι? Ναι. Θυμάστε που βρεθήκαμε στον κύριο Τράτα και με είπατε ο λίγον δεξιούλη? Σας έχω πει ότι ο δεξιός δεν είμαι. Οι ολίγων δεξιούλιδες δεν κάνουν επανάσταση στο κράτος. Εγώ κάνω επανάσταση για την υγεία των ασθενών. Όχι, αν κάνετε επανάσταση για την υγεία, δεν θα κάνετε απεργία 3 μήνες, γιατρέ. Όχι, κάνετε λάθος. Έλα λεπτό, σας παρακαλώ, κάντε μου τη χάρη. 3 μήνες δεν θα κάνετε απεργία. Αυτό τώρα. Πολύ αργά θυμηθήκατε τον πόρνο για τον λαό. Πολύ αργά. Είναι αργά τώρα. Πιθανόν εσείς. Ναι. Κύριε Διευθυντά, ένα λεπτό. Κύριε Υπουργέ, τι υποψηφιότητες μαζεύετε? Δεν ξέρω τίποτα. Ο κ. Παπαδακάκης θα είναι υποψήφιος δήμαρχος του ΣΥΡΙΖΑ στην περιοχή.
Όλο αυτό το οποίο βλέπετε είναι ένα προεκλογικό σοου. Σας είπα ότι είστε ψεύτης. Είναι ένα προεκλογικό σοου. Συνεχίζετε να είστε ψεύτες. Ανημέρωτος και άσχετος. Συγγνώμη, Υπουργέ μου, είσαι πολιτικά μου προϊστάμενος. Αν να σας πω ΣΥΡΙΖΑ το θεωρείτε βρισιά, το παίρνω πίσω. Ποιος σας είπε ότι εγώ είμαι ΣΥΡΙΖΑ? Αν το βρισιά να σας πω ΣΥΡΙΖΑ, το παίρνω πίσω. Ποιος σας είπε εσείς ότι θέλω είμαι εγώ? Όχι, ό,τι θέλω είμαι εγώ. Σας ενημέρωσαν λάθος. Με υβρίσατε, άρα τεκμέρο θεωρείτε το να σας πει κάποιο ΣΥΡΙΖΑ μεγάλη προσβολή. Μου είπατε ότι ανήκω στον πολιτικό χώρο. Δικαίωμα και τιμή μου να ανήκω όπου θέλω. Γιατί και εμένα με λέγαν ΣΥΡΙΖΑ, την ίδια αντίδραση θα είχα μετά. Σας συγχαίρω. Ανημέρωτος και άσχετος. Αυτό θα σας πω. Πείτε μας λοιπόν με ποιον θα είστε υποψήφιος. Εγώ είσαι σχετικός. Ανεξάρτητος και όχι μόνο ανεξάρτητος. Με ποιανού την υποστήριξη? Ποιανού κόμματος? Με του κόσμου μου. Και όχι από τα κόμματα ποιος θα στηρίζει, πείτε μου. Εσείς έχετε κόμμα, εγώ δεν έχω κόμμα. Εσείς θα μου πείτε τώρα ποιος θα στηρίζει. Εσείς είστε η καταστροφή της Ελλάδος, κύριε Γεωργιάδη. Είστε η καταστροφή της Ελλάδος. Δεν σας στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ? Όχι. Μάλιστα, καλά. Θα το δούμε. Είστε ανημέρωτος. Θα το δούμε με τις εκλογές, κύριε. Αυτά όλα τα κάνετε για τις εκλογές τώρα. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτοί που σας ενημέρωσαν είναι τα σύνηθες λαμόγια και τα παπαγαλάκια. Χτυπήσατε σε λάθος πόρτα. Διότι λάθος πόρτα χτυπήσετε σε μένα. Αφού σήμερα βγαίνει το ΦΕΚ, γιατί αν δεν τα δώσετε, θα πρέπει να πληρώσετε ένα σκασμό λεφτά για το πολυατρίο. Δεν θα με ψηφίσετε, έτσι, δεν θα με ψηφίσετε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, παρακαλώ. Τώρα παίρνει. Παρακαλώ. Για να το εξηγήσω και να το καταλάβετε καλύτερα. Παίρνει μια άσχημη τροπή συζήτηση. Για τα ιατρικά μιλάμε τώρα, δεν μιλάμε για τις υποψηφιότητες. Τίποτα. Διότι από την ώρα που βγαίνει το ΦΕΚ, είναι σε διαθεσιμότητα. Τις απειλές τις αντικρούει ο κόσμος, ο λαός. Είναι η νομική πραγματικότητα. Δύο λεπτά, Υπουργέ. Η υπομένη του ΦΕΚ είναι σε διαθεσιμότητα. Άρα δεν μπορείτε να κάνετε ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Καταλάβατε? Αυτό ισχύει, γιατρέ. Ακούστε να σας πω κάτι. Τώρα για να ξέρω πώς. Όλη η κοινωνία του Αγίου Δημητρίου, της Δάφνης, του Ημιτού, το Δημοτικό Συμβούλιο, όλοι αντιπαλεύουμε αυτό το νομοσχέδιο για το κλείσιμο των μονάδων. Όλοι. Σύσσωμοι. Δεν μπορεί να το περάσει λοιπόν ο κύριος Γεωργιάδης έτσι αλόβητος. Γιατρέ, πείτε μου παρακαλώ. Κάτι. Πείτε μου κάτι. Εάν έρθει εμένα η ηθιά μου στο ιατρείο που δεν θα το κρατήσετε ανοιχτό, τυπικά έχετε τη δυνατότητα να της κάνετε συνταγογράφηση ή είστε σε διαθεσιμότητα και δεν δικαιούστε? Αυτό εξαρτάται από αύριο που θα μας έρθει το ΦΕΚ. Αν θα κρατήσουμε εμείς και πώς θα τους εξυπηρετήσουμε με τους ασθενείς μας. Λοιπόν, εμείς ζητάμε το ίστατο από τον Υπουργό. Δώστε μου να σας κάνω μια πρόταση. Μια πρόταση θα σας κάνω. Μια πρόταση, κύριε Γεωργιάδη, μια πρόταση μπορώ? Δώστε μας... Αν είναι να καταργήσετε τον νόμο δεν μπορείτε. Όχι, περιμένετε, όχι, κάνω μια πρόταση. Δώστε μας τις δομές που υπάρχουν για ένα μήνα με ευθύνη δική μας να μπορούμε να εξυπηρετούμε τον κόσμο μέχρι να κάνουμε αυτή την περιβόητη μεταρρύθμιση. Δώστε μας. Εάν θέλετε εσείς για ένα μήνα που 3 μήνες κάνατε απεργία. Άστα αυτά τα απεργία. Ο αγώνας μας είναι ένας αγώνας όπως όλων των κλάδων. Να πάτε, ακούστε, αυτά με πολλούς αγώνες τους συνδικαλιστικούς απεργιακούς, εμένα μου φέρνουν και λίγο αναφυλαξία. Δεν μου αρέσουν εμένα αυτά. Μα ανήκετε στη σφαίρα των δεξιών, των άκρων δεξιών. Γιατί αυτή η νοοτροπία, γιατρέ μου, μας έφερε στη χρεοκοπία. Πιο πολύ απεργούσαμε παρά δουλεύαμε. Δεν αποδέχομαι το χρήμα σε σχέση με τη ζωή του ανθρώπου. Εσείς είστε για το κράτος από σήμερα που βγαίνει το ΦΕΚ σε διαθεσιμότητα. Τι σημαίνει αυτό? Ούτε ηλεκτρονική συνταγογράφηση μπορείτε να κάνετε, ούτε καμία υπογραφή για το κράτος μπορείτε να βάλετε. Γιατί για ένα μήνα δεν είστε πια κρατικός υπάλληλος. Θα βάλουμε την ιδιωτική μας υπογραφή και στραγίδα. Ακούστε, το πώς θέλετε αυτό τον ένα μήνα να αξιοποιήσετε τον ελεύθερό σας χρόνο είναι δικό σας λογαριασμός. Δεν θα σας πω εγώ τι θα τον κάνετε. Εδώ ευτυχώς έχουμε δημοκρατία, δεν είμαστε γκούλακ για να τους ανθρώπους να κάνουν. Ό,τι θέλετε κάντε. Καλώς. Εάν αποφασίσετε να κρατήσετε κρατική δομή, γιατί το πολυατρείο δεν είναι δικό σας, είναι του ελληνικού λαού. Και ο ελληνικός λαός εξεφράσει μέσα από τη Βουλή. Εάν λοιπόν εσείς θέλετε να κρατήσετε το πολυατρείο, μάλιστα θα ξέρετε ότι έχετε την ευθύνη. Απόλυτα. Αυτοί που ήρθαν. Απόλυτα, κύριε Γεωργιάδη. Άμα την έχετε την ευθύνη, δεν υπάρχει καμία αντιδικία. Απόλυτα. Και την περιουσία μας θα μαδημεύσει με την εφορία. Μα κανένα πρόβλημα, δεν αντιδικούμε. Άμα έχετε την ευθύνη, δεν αντιδικούμε. Απόλυτα.
Την είχαμε μέχρι τώρα. Εσείς ήταν εύθυνος, εμείς είμαστε. Μισό λεπτό, τελευταία ερώτηση, κύριε Διευθυντά, για να καταλάβουμε κάτι. Γιατί εμάς, ας πούμε, όσο μας πέφτει λόγος, μας ενδιαφέρει τι θα γίνουν οι δημότες και οι ασθενείς. Είπατε ότι εσείς θα αγωνιστείτε εκεί με το λαό της περιοχής να μην κλείσουν οι δομές. Μα δεν κλείνουν οι δομές. Ο Υπουργός λέει ότι δεν κλείνουν οι δομές και σε ένα μήνα θα ξανανοίξουν. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ. Κύριε Υπουργέ, αυτό ρωτάω. Μισό λεπτό, αφήστε με. Όχι, να το εξηγήσω ένα λεπτό. Εάν είχε διαβάσει τον νόμο, δεν θα πανικοβάλλαν τον κόσμο σε όλη την Ελλάδα. Κανένα πολυιατρείο δεν θα κλείσει. Ούτε ένα. Σε όλη την Ελλάδα, λέει ο νόμος, σε 30 μέρες ξανανοίγουν όλα. Μηδενός εξαιρουμένου. Είναι έτσι, κύριε Διευθυντά, ή δεν είναι? Να κάνει κανένα αγώνα ο υποψήφιος δήμαρχος του ΣΥΡΙΖΑ της Δάφνης, γιατί εμείς τα κρατάμε όλα ανοιχτά. Καταλάβατε? Κύριε Υπουργέ, σταματήστε αυτό τις λέξεις για θα πούμε και πιο βαριές κουβέντες, Εντάξει τώρα, εντάξει. Το θέμα δεν είστε του ΣΥΡΙΖΑ, τον μισείτε τον ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα σας. Τον μισείτε τον ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα σας. Και καμάρι μου να με στηρίζει και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ και όλος ο κόσμος. Μα πριν με είπατε ψεύτη και άσχετο. Τι σας κόπτει εσάς? Τι σας κόπτει? Μα το γυρίσατε τώρα. Πριν δεν με είπατε ψεύτη και άσχετο. Και τελικά σας στηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο άνθρωπος. Κάνετε προεκλογική εκστρατεία πάνω στον νεοποιή. Τι κάνετε, ντρέπεστε? Επαναλαμβάνω, είστε ψεύτης ανημέρωτος. Είστε ψεύτης ανημέρωτος. Είστε ψεύτης ανημέρωτος, σας επαναλαμβάνω. Πάλι με ψεύτης. Γιατρέ. Λέτε ψέματα. Όταν ένας άνθρωπος λέει ψέματα, λέει πάντα ψέματα. Είναι ψεύτης. Όχι. Όχι. Είπα καμάρι και τιμή μου να με στηρίζει όλος ο κόσμος γιατί με αγαπάει. Όχι, είπατε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Ότι εντάξει τώρα, κύριε Υπουργέ, δεν κάνουμε και φάκελο τώρα. Δεν υπάρχει άλλο στη Δάφνη, μόνο εσείς είστε. Όλο το κόμμα 100% μαζί σας είναι. Αυτά που λέτε. Κύριε Υπουργέ, αν αύριο ο ΣΥΡΙΖΑ ανακοινώσει ότι υποστηρίζει έναν άλλο υποψήφιο, τι θα πείτε τώρα εσείς? Ποιον? Εάν αύριο, λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, ανακοινώσει ότι υποστηρίζει ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Οικονομέα. Έτσι το είπα. Βουλευτής Β' Αθηνών είμαι. Δηλαδή είναι υπερβολικό τώρα, ξεκινήσαμε να μιλάμε για τον ΕΟΠΗ και καταλήξαμε στα ψηφοδέλτια. Δεν έχετε καταλάβει, δεν μιλάμε για τον ΕΟΠΗ. Ένα προεκλογικό σόου είναι αυτό. Αυτό το λέτε εσείς. Σας λέω ότι δεν κλείνει κανένα πολυιατρείο. Ποιο αγώνα για να μην κλείσουν τα πολυιατρία κάνουνε, αφού δεν κλείνει κανένα. Εντάξει, αυτό το ρώτησα και εγώ, μου έκανε εντύπωση. Λοιπόν, παρακαλώ, κύριε Γεωργιάδη, τελευταία ερώτηση για να σας χαιρετήσουμε. Οι υποψήφοι, οι συνάδελφοί σας που κατεβαίνουν για τους Δήμους, οι υποψήφοι δήμαρχοι, έχετε δηλώσει ότι κανονικά πρέπει να παραιτηθούν από την βουλευτική έδρα? Ερωτήθηκα για το Δήμο Αθηναίων. Ναι. Και έφερα ως παράδειγμα το Βασίλη τον Μιχαλολιάκο. Μάλιστα. Που στις προηγούμενες εκλογές παραιτήθηκε. Και μάλιστα παραιτήθηκε σε μια στιγμή που ήταν πολύ πίσω στις δημοσκοπήσεις σε σχέση με τον υποψήφιο που προπορεύονταν. Παραιτήθηκε, κατέβηκε στον πειραϊκό λαό, ο οποίος τον ετίμησε. Θεωρώ ότι ο Δήμος Αθήνας είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο πράγμα και εκείνος ο υποψήφιος που με την παραίτησή του θα δείξει το μέγεθος της δεσμεύσεώς του στη διεκδίκηση του δημαρχιακού αξιώματος, είμαι βέβαιος θα τιμηθεί από τον λαό. Γιατί ο λαός όλα τα μετράει. Άρα συνεπώς καλείτε με κάποιο τρόπο τον κύριο Σπηλιοτόπουλο και τον κύριο Κακλαμάνη να παραιτηθούν? Είμαι πολύ νεότερος βουλευτής αυτών για να τους κάνω υποδείξεις. Δεν κάνω υποδείξεις. Λέω, όταν ο Βασίλης Μιχαλολιάκος παραιτήθηκε, αυτό μέτρησε πολύ υπέρ του στις εκλογές. Γιατί ο λαός κατάλαβε το μέγεθος της δεσμεύσεώς του για να κάνει αυτή τη δουλειά. Εσείς πού ψηφίζετε, στην Αθήνα? Εγώ ψηφίζω στη Βυσιά. Στη Β, να πούμε βουλευτής Β. Λοιπόν, καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα, κύριε Γεωργιάδη. Ευχαριστούμε και τον γιατρό. Καλημέρα, γιατρέ, να είστε καλά.